Δύσκολες καιρικές συνθήκες και παρά τις γενικότερες δυσκολίες της σημερινής εποχής, είμαστε εδώ σήμερα όλοι οι Γορτίνοι να τιμήσουμε την ιερή αυτή ημέρα και να αποτιμήσουμε φόρο τιμή σε όλη την ευρύτερη περιοχή. Η Παγκορτινιακή Ένωση συνδιοργανώνει τη σεμνή σημερινή τελετή και με τις δράσεις και τους αγώνες της προσπαθεί να συνεισφέρει ό,τι καλύτερο για την αειφόρο ανάπτυξη της Γορτινίας. Εύχομαι σε όλους τους συμπατριώτες μας χρόνια πολλά, καλή χρονιά, με υγεία, πολλές αντοχές.